βουλευτές. Ένα από τα ερωτήματα που τίθενται είναι αν ο ισχύον εκλογικός νόμος μπορεί να δώσει ισχυρή αυτοδυναμία στο πρώτο κόμμα. Με βάση τα σενάρια που έχουν επεξεργαστεί οι εκλογολόγοι, αυτό φαίνεται πως είναι δυνατόν. Ένα τέτοιο σενάριο λοιπόν δίνει στο πρώτο κόμμα 157 έδρες και ποσοστό 42,8%. Στο δεύτερο 97 έδρες και ποσοστό 35,4%. Στο τρίτο 22 έδρες και ποσοστό 8,2%. Στο τέταρτο κόμμα 16 έδρες και ποσοστό 5,9%. Ενώ το τελευταίο και πέμπτο κόμμα συγκεντρώνει ποσοστό 3,2% και καταλαμβάνει 9 έδρες στη Βουλή. Ο εκλογικός νόμος δίνει ένα πριμ 40 εδρών στο πρώτο κόμμα, ακόμα και αν η διαφορά του είναι μία μόλις ψήφο από το δεύτερο, ή αν είναι και 10% και 20%. Άρα η απόσταση, η ψαλίδα μεταξύ των δύο κομμάτων στο θέμα της αυτοδυναμίας δεν παίζει κανένα ρόλο. Πολιτικά μπορεί να έχει σημασία, αλλά όχι από την άποψη της τεχνικής του εκλογικού νόμου. Φυσικά να εξηγήσουμε, Ηλία, ότι αυτή η κάρτα που είδαμε στο ρεπορτάζ είναι απολύτως ενδεικτική, δεν έχει καμία σχέση με την πραγματικότητα και έχει σχέση με τα αποτελέσματα των δημοσκοπήσεων προ 15 Ούτε καν με τα αποτελέσματα των δημοσκοπήσεων προ 15 Αυτή ήταν μια κάρτα που κάποτε είχε ετοιμαστεί ενδεικτικά τελείως και θα έπρεπε να λέει ΑΒ, Γ, Δ, Ε, Σ, Τώρα, να δεν είναι λογικό παραμονή των εκλογών. Καλά κάνεις και το επισημαίνεις, ας μην λάβουμε υπόψη μας τα ποσοστά που εμφανίστηκαν.